Αδυνατό να πω κάτι περισσότερο. Θέλω μονάχα να φράσω το μεγαλείο νόησή σας, τη συγκατάβαση και την ανοχή σας. Μόνον για εσάς μπορούν να υποθούν αυτή τη σώτερη αγάπη. Θερμά ευχαριστώ την πρεσβυτέρα μου Αθανασία και την κορούλα μου Άννα Μαρία, τους γονείς μου, με πρώτον τον αείμνηστον και κοιμημένον πατέρα μου, από τον οποίο Άννα Μαρία.